περπατώντας την Κωνσταντινούπολη στο απόγειό της. Περπατάς μέσα από την πύλη του Ρωμανού και η πόλη ανοίγεται μπροστά σου σαν ζωντανή αυτοκρατορική ζωγραφιά. Ο αέρας μυρίζει μπαχάρι, θαλασσινή άβρα και λιβάνι, ένα συνδυασμός που μόνο η βασιλεύουσα μπορεί να δημιουργήσει. Οι δρόμοι σφίζουν από ζωή. Έμποροι από κάθε γωνιά της οικουμένης, Πέρσες, Άραβες, Αρμένιοι, Έλληνες, Σλάβοι, Φράγκοι, διαλαλούν τα εμπορεύματά τους. Πολύχρωμα υφάσματα ανεμίζουν, χρυσοπίκυλτα κοσμήματα λαμπυρίζουν στον ήλιο και οι φωνές μπλέκονται σε μια μουσική που μόνο η πόλη ξέρει να συνθέτει. Προχωράς προς τον υπόδρομο. Οι κερκίδες είναι γεμάτες, οι φατρίες φωνάζουν και η αδρεναλίνη της υποδρομίας κάνει την καρδιά σου να χτυπά πιο γρήγορα. Στο κέντρο, ο οβελίσκος του Θεοδοσίου υψώνεται σαν μνημείο της δύναμης και της συνέχειας της αυτοκρατορίας. Στα στενά του Μεγάλου Παζαριού, η ζωή κυλά ασταμάτητα. Εδώ ακούς όλες τις γλώσσες της οικουμένης. Εδώ βλέπεις τα πιο σπάνια υφάσματα, τα πιο λεπτεπίλεπτα κοσμήματα, τα πιο εξωτικά αρώματα. Η Κωνσταντινούπολη δεν είναι απλώς μια πόλη, είναι ο κόσμος ολόκληρος σε μια μόνο ματιά. Καθώς ο ήλιος δύει πάνω από τον κεράτιο κόλπο, η πόλη φωτίζεται από χιλιάδες λιχνάρια. Οι ψαλμοδίες αντιχούν από τους ναούς, τα καράβια συνεχίζουν να φτάνουν και να φεύγουν και η βασιλεύουσα συνεχίζει να ζει, να αναπνέει, να μεγαλώνει. Αυτή είναι η Κωνσταντινούπολη στο απόγειό της. Μια πόλη που δεν ανήκει μόνο στην ιστορία, αλλά και στη φαντασία όσων την ονειρεύονται. Η πόλη της γνώσης, η μακεδονική αναγέννηση. Τον 10ο και 11ο αιώνα, η πόλη γνώρισε μια πνευματική άνθηση. Σχολές, μοναστήρια και εργαστήρια αντιγραφής χειρογράφων άνθησαν. Λόγοι όπως ο Κωνσταντίνος VII Πορφυρογέννητος συνέγραψαν έργα που διασώζουν την αρχαία ελληνική και ρωμαϊκή παράδοση. Η Κωνσταντινούπολη ήταν το μεγαλύτερο κέντρο γνώσης της εποχής, μια πραγματική βιβλιοθήκη της οικουμένης. Η εποχή των Κομνηνών, διπλωματία και στρατιωτική ισχύς. Στους 11ο-12ο αιώνες, η πόλη έγινε το διπλωματικό κέντρο της Ευρώπης. Πρέσβεις από τη Δύση, σταυροφόροι, έμποροι από Βενετία και Γένοβα, στρατηγοί και αξιωματούχοι περνούσαν καθημερινά από τα παλάτια της. Οι Κομνηνοί αυτοκράτορες αναδιοργάνωσαν τον στρατό και επανέφεραν την αυτοκρατορία σε τροχιά ισχύος. Η πόλη έλαμπε από πλούτο, αλλά και από πολιτικές ίντριγγες. Η πόλη τη νύχτα. Καθώς έπεφτε το σκοτάδι, η Κωνσταντινούπολη φωτιζόταν από χιλιάδες λιχνάρια. Οι ψαλμοδίες από τους ναούς αντιχούσαν στους δρόμους, ενώ τα καράβια συνέχιζαν να φτάνουν και να φεύγουν. Η πόλη δεν κοιμόταν ποτέ. Ήταν ζωντανή, πολύχρωμη, ατελείωτη ο κεράτιος κόλπος, η πύλη της αυτοκρατορίας. Στο λιμάνι του Κεράτιου, καράβια από 3 υπήρους έφερναν και έπαιρναν εμπορεύματα. Ο ήχος των κυμάτων, των σχοινιών και των γλάρων συνόδευε την αδιάκοπη κίνηση. Ο Κεράτιος ήταν η οικονομική καρδιά της πόλης, το σημείο όπου συναντιούνταν Ανατολή και Δύση. Το Μεγάλο Παζάρι, η οικουμένη σε μια πόλη. Στα στενά δρομάκια του Μεγάλου Παζαριού, ο επισκέπτης συναντούσε εμπόρους από κάθε γωνιά του κόσμου. Αίγυπτο, Συρία, Περσία, Ρωσία, Ιταλία, Βαλκάνια, μπαχάρια, μετάξια, πολύτιμη λίθη, υφάσματα, κοσμήματα και εξωτικά προϊόντα γέμιζαν τους πάγκους. Η Κωνσταντινούπολη ήταν το εμπορικό κέντρο της Μεσογείου και της Ευρασίας. Η Αγία Σοφία, το θαύμα του κόσμου. Κανένα κτίσμα δεν εντυπωσίαζε περισσότερο από την Αγία Σοφία. Ο τεράστιος στόλος της, που φαινόταν να αιωρείται, τα χρυσά μοσαϊκά και το φως που έμπαινε από τα παράθυρα δημιουργούσαν μια σχεδόν υπερκόσμια ατμόσφαιρα. Στα χρόνια του Ιουστινιανού, ήταν το μεγαλύτερο και πιο εντυπωσιακό κτίσμα της χριστιανοσύνης. Στους αιώνες που ακολούθησαν, οι Μακεδόνες αυτοκράτορες την στόλισαν με νέα μοσαϊκά, ενώ οι Κομνηνοί τη χρησιμοποίησαν ως κέντρο αυτοκρατορικών τελετών. Ο υπόδρομος, η καρδιά της δημόσιας ζωής. Μπαίνοντας στην πόλη, ο ταξιδιώτης κατευθυνόταν συχνά προς τον υπόδρομο. Εκεί, δεκάδες χιλιάδες θεατές παρακολουθούσαν αρματοδρομίες, τελετές και δημόσιες συγκεντρώσεις. Οι φατρίες, πράσινοι και βένετοι, δεν ήταν απλώς ομάδες οπαδών. Ήταν κοινωνικές δυνάμεις που επηρέαζαν την πολιτική ζωή. Στον υπόδρομο γράφτηκαν ιστορικές στιγμές, όπως η στάση του Νίκα το 532 μετά Χριστόν. Τα θεοδοσιανά τείχη. Η πρώτη εντύπωση. Ο επισκέπτης που πλησίαζε την πόλη αντίκριζε πρώτα τα επιβλητικά θεοδοσιανά τείχη. Τριπλή οχύρωση, τάφρος, πύργοι και πύλες που προστάτευαν την πρωτεύουσα από κάθε απειλή. Για σχεδόν 1000 χρόνια, κανένας στρατός δεν κατάφερε να τα διασπάσει με τη βία. Τα τείχη δεν ήταν απλώς άμυνα. Ήταν σύμβολο της σταθερότητας και της αυτοκρατορικής ισχύος.
Το Μεγάλο Παλάτι. Η καρδιά της αυτοκρατορικής εξουσίας. Το Μεγάλο Παλάτι, κοντά στον υπόδρομο, ήταν ένα τεράστιο συγκρότημα με αίθουσες θρόνο, κήπους, απερίστηλες αυλές, ιδιωτικά διαμερίσματα, ατελετουργικούς χώρους. Οι τοίχοι ήταν διακοσμημένοι με ψηφιδωτά που απεικόνιζαν ζώα, μυθικά πλάσματα και σκηνές από την καθημερινή ζωή. Εδώ λαμβάνονταν αποφάσεις που επηρέαζαν 3 υπήρους. Η στρατιωτική παρουσία. Η φρουρή της πόλης. Περπατώντας τους δρόμους, θα συναντούσες αβαράγκους φρουρούς, ψηλούς, ξανθούς πολεμιστές από τη Σκανδιναβία και τη Ρωσία, οπλισμένους με τεράστια τσεκούρια. Ακαταφράκτους, βαριά οπλισμένους ιππείς, σύμβολο της βυζαντινής στρατιωτικής ισχύος. Στρατιώτες των θεμάτων, που έρχονταν από τις επαρχίες για υπηρεσία. Η πόλη ήταν ασφαλής, αλλά πάντα σε εγρήγορση. Οι εκκλησίες και τα μοναστήρια. Πνευματικά κέντρα. Πέρα από την Αγία Σοφία, η πόλη ήταν γεμάτη ναούς. Αμονή της χώρας με τα περίφημα μοσαϊκά. Αμονή Παντοκράτορος, σημερινό Ζεϊρέκ. Αμονή Στουδίου, κέντρο γραμμάτων και ψαλτικής. Οι ψαλμοδίες, οι λιτανίες και οι τελετές ήταν μέρος της καθημερινότητας. Η καθημερινή ζωή. Μια πόλη που ζει αδιάκοπα. Στους δρόμους θα έβλεπες δαρτοποιούς να ψήνουν ψωμί σε υπαίθριους φούρνους. Ανερουλάδες να μεταφέρουν νερό από τις κρίνες. Γυναίκες να αγοράζουν λαχανικά από υπαίθριες αγορές. Παιδιά να παίζουν με ξύλινα παιχνίδια. Τεχνίτες να δουλεύουν σε μικρά εργαστήρια. Η πόλη ήταν γεμάτη ήχους, μυρωδιές και χρώματα. Οι υδραγωγοί και οι δεξαμενές. Το θαύμα της μηχανικής. Η Κωνσταντινούπολη είχε ένα από τα πιο εντυπωσιακά συστήματα ίδρευσης της αρχαιότητας. Θα έβλεπες τον υδραγωγό του Ουάλι, που μετέφερε νερό από δεκάδες χιλιόμετρα μακριά. Υπόγειες δεξαμενές όπως η βασιλική κινστέρνα, με εκατοντάδες κύονες. Κρίνες σε κάθε συνοικία. Το νερό ήταν παντού, σύμβολο ευημερίας. Ο λιμάνι του νεωρίου και τα ναυπηγεία. Στον Κεράτιο, εκτός από εμπόριο, θα έβλεπες ναυπηγεία όπου κατασκευάζονταν δρομόνες και γαλέρες. Αποθήκες με σιτηρά, λάδι και κρασί. Ατελωνία όπου καταγράφονταν τα εμπορεύματα. Η πόλη ήταν ναυτική δύναμη, όχι μόνο χερσαία. Θέαμα και ψυχαγωγία. Πέρα από τον υπόδρομο, υπήρχαν θείαση μήμων, μουσική, ακροβάτες, αφηγητές ιστοριών, δημόσιες γιορτές και πανηγύρια. Η ζωή δεν ήταν μόνο πολιτική και θρησκεία, ήταν και διασκέδαση. Και συνολικά, περπατώντας στη Κωνσταντινούπολη στο απόγειό της, θα έβλεπες μια πόλη απλούσια, κοσμοπολίτικη, ασφαλή, γεμάτη τέχνη, γεμάτη γνώση, γεμάτη ζωή. Μια πόλη που δεν είχε αντίπαλο στο μεσαιωνικό κόσμο. Ας μπούμε λοιπόν μέσα στη ζωή ενός κατοίκου της Κωνσταντινούπολης στο απόγειό της, σαν να τον ακολουθούμε από το πρωί μέχρι το βράδυ. Όχι απλώς γεγονότα, αλλά η καθημερινότητα όπως πραγματικά ήταν. Οι ήχοι, οι μυρωδιές, οι συνήθειες, οι αγωνίες και οι χαρές ενός ανθρώπου που ζει στη μεγαλύτερη πόλη του μεσαιωνικού κόσμου. Κλασικό κτίριο, η καθημερινή ζωή ενός κατοίκου της Κωνσταντινούπολης στο απόγειό της. Ανατολή πρωί, ξεκινώντας τη μέρα. Ο κάτοικος ξυπνά με τον ήχο των καμπάνων από τον κοντινό ναό. Το σπίτι του είναι συνήθως διόροφο, με ξύλινα πατώματα και μικρή αυλή. Το πρωινό είναι απλό. Μεσημέρι, η πόλη στο πιο ζωντανό σημείο της. Τώρα η ζωή κορυφώνεται. Αν είναι τεχνίτης, δουλεύει σε μικρό εργαστήριο, συχνά ανοιχτό στον δρόμο. Χρυσοχόοι, υφαντουργοί, αγκιοπλάστες, ξυλουργοί, όλοι δουλεύουν με ρυθμό. Αν είναι έμπορος, βρίσκεται στο μεγάλο παζάρι. Διαπραγματεύεται με εμπόρους από Ασσυρία, Αίγυπτο, Ιταλία, Ρωσία, Περσία. Οι φωνές, οι μυρωδιές και τα χρώματα δημιουργούν μια ατμόσφαιρα μοναδική. Αν είναι λόγιος, συμμετέχει σε συζητήσεις για φιλοσοφία, θεολογία, μαθηματικά. Αντιγράφει χειρόγραφα ή διδάσκει νέους. Αν είναι γυναίκα της πόλης, φροντίζει το σπίτι, υφαίνει, ψωνίζει στα παζάρια, συμμετέχει σε κοινωνικές επισκέψεις. Οι γυναίκες της Κωνσταντινούπολης είχαν μεγαλύτερη ελευθερία από τις περισσότερες της εποχής. Μεσημεριανό, το φαγητό της ημέρας. Το μεσημεριανό είναι το κύριο γεύμα. Ψωμί, λαχανικά, όσπρια, ψάρια από τον Βόσπορο, ουσπανιότερα κρέας. Στις εύπορες οικογένειες υπάρχουν και γλυκίσματα με μέλι και ξηρούς καρπούς. Απόγευμα, η πόλη ηρεμεί. Μετά το φαγητό, η ζωή επιβραδύνεται. Οι τεχνίτες κλείνουν τα εργαστήρια. Οι έμποροι μαζεύουν τα εμπορεύματα. Οι γυναίκες επιστρέφουν στα σπίτια.
Τα παιδιά παίζουν στους δρόμους. Πολλοί κάτοικοι πηγαίνουν στα δημόσια λουτρά για καθαριότητα και κοινωνικοποίηση. Τα λουτρά είναι κέντρα ζωής. Εκεί συζητούνται νέα, πολιτική, φήμες. Δειλινό, θρησκεία και κοινωνική ζωή. Καθώς πέφτει ο ήλιος. Οι ναοί γεμίζουν για τον Εσπερινό. Οι πλατείες γεμίζουν με αφηγητές ιστοριών. Μουσικοί παίζουν λύρα, αυλό, τύμπανα. Ταβέρνες ανοίγουν για φαγητό και κρασί. Οι κάτοικοι συναντούν φίλους, συζητούν για την πολιτική, τις φατρίες του υποδρόμου, τις φήμες από το παλάτι. Βράδυ, η πόλη φωτίζεται. Η Κωνσταντινούπολη δεν κοιμάται εύκολα. Στα παλάτια γίνονται δεξιώσεις. Στα λιμάνια συνεχίζεται η κίνηση. Οι φρουροί περιπολούν στα τείχη. Οι μοναχοί ψάλουν νυχτερινές ακολουθίες. Οι δρόμοι φωτίζονται από λιχνάρια. Η πόλη μοιάζει μαγική, με τους τρούλους να λαμπυρίζουν στο σκοτάδι. Συμπέρασμα. Μια ζωή γεμάτη ρυθμό, ασφάλεια και ποικιλία. Η καθημερινή ζωή ενός κατοίκου της Κωνσταντινούπολης στο απόγειο της ήταν ασφαλής, γεμάτη ευκαιρίες, γεμάτη πολιτισμό, γεμάτη θρησκευτικότητα, γεμάτη εμπορική δραστηριότητα, γεμάτη κοινωνική ζωή. Ήταν μια ζωή μέσα σε μια πόλη που δεν είχε αντίπαλο στο μεσαιωνικό κόσμο. Και κάπως έτσι τελειώνει η περιήγησή μας στην Κωνσταντινούπολη στο απόγειο της δόξας της. Μια πόλη που δεν ήταν απλώς πρωτεύουσα, αλλά καρδιά μιας αυτοκρατορίας. Μια πόλη όπου συναντήθηκαν λαοί, θρησκείες, ιδέες και όνειρα. Μια πόλη που έζησε, έλαμψε και σημάδεψε την ιστορία όσο λίγες. Αν μπορούσαμε να περπατήσουμε ξανά στους δρόμους της, θα ακούγαμε τις φωνές των εμπόρων, τις ψαλμοδίες των ναών, τον παλμό του υποδρόμου, τον ήχο των κυμάτων στον κεράτιο. Θα βλέπαμε μια Κωνσταντινούπολη ζωντανή, πολύχρωμη, ατελείωτη. Ευχαριστώ που ταξιδέψατε μαζί μου. Αν σας άρεσε αυτό το ταξίδι στον χρόνο, στηρίξτε το κανάλι με ένα like και μια εγγραφή. Και πείτε μου στα σχόλια σε ποια άλλη εποχή θα θέλατε να ταξιδέψουμε. Μέχρι το επόμενο βίντεο. Να θυμάστε, η ιστορία δεν είναι παρελθόν. Είναι ο δρόμος που μας έφερε εδώ.